Εδώ είμαστε πάλι για άλλη μια συνέντευξη με τον κύριο Γεώργιο Αντώναρο. Είναι ένα παιδί που έχει μπει τα τελευταία 2 χρόνια περίπου στη μπασκετούλα. Καλησπέρα Γιώργο. Καλησπέρα Μιχάλη, καλησπέρα σε όλους. Αρχικά θέλω να μου πεις πώς μπήκε στην μπασκετούλα και πώς ήταν έτσι η πρώτη σου επαφή με την μπασκετούλα. Η πρώτη μου επαφή και πώς μπήκα. Ξεκινάει λίγο πιο πριν από τα 2 χρόνια. Ήταν λίγο, αν δεν κάνω λάθος, λίγο μετά την καραντίνα που είχαμε αρχίσει και βγαίναμε γενικότερα. Εντάξει, ο λόγος ήταν ο Γιώργος Παλαθάς, ο οποίος ήταν τότε κολλητός με τον αδερφό μου και είναι ακόμα και μετά γίναμε κι εμείς. Μας είχε μιλήσει για την μπασκετούλα, για την Τερτσιθέα και είχα έρθει κάποιες φορές να παίξω στο κλουβί. Έτσι, εκεί με την παρέα. Δεν είχε ούτε καν σαν σχέδιο, δεν είχα ακούσει το τι θα προοριζόταν να γίνει όλο αυτό. Και κάπως έτσι ξεκίνησε. 2 φορές, δεν είχα έρθει παραπάνω, ή 2-3 φορές από ό,τι θυμάμαι. Μετά είχα χαθεί, γιατί ήμουνα και στη Ρόδο, οπότε πήγαινα ερχόμουν. Μέχρι που ξεκινήσαν τα παιδιά να κατεβαίνουν στο Basket City. Το πρώτο, αν δεν κάνω λάθος, η πρώτη φορά ήταν το Summer League, στο οποίο δεν είχα συμμετάσχει πολλές φορές, είχα συμμετάσχει σε πολύ λίγους αγώνες. Σωστά. Είχε ξεκινήσει ο αδερφός μου και έπαιζε. Είχα έρθει κάποιες φορές να σας δω, με άρεσε το όλο το κλίμα. Μετά μιλήσαμε και με τα παιδιά, με τον Πάτερ και έτσι ξεκίνησα και εγώ να συμμετάσχω. Ήσουν στον τελικό. Μετά από πολλή προσπάθεια, ναι. Ναι, δεν έπαιξες, αλλά ήσουν εκεί, είδες τι έγινε, το ένιωσες από κοντά. Θέλω να μας πεις τα τελευταία λεπτά πώς το έζησες. Θα ήθελα να πω γενικότερα για το τελικό πολλά, αλλά θα πάρει αρκετή ώρα. Ο τελικός ήταν να γίνει άλλη μέρα. Τελικά έγινε μια μέρα που εγώ έλειπα σε επαγγελματικό ταξίδι. Σωστά. Ήμουνα στη Σαντορίνη. Δουλεύαν όλα εναντίον σου. Ναι, δουλεύαν όλα εναντίον και είχα ξενερώσει, αν μου επιτραπεί η έκφραση, με την όλη κατάσταση. Το λογικό είναι αυτό. Γιατί ήταν κάτι που η αλήθεια είναι το περιμέναμε πάρα πολύ καιρό. Παλέψαμε, ο καθένας με το λιθαράκι που έβαλε, πάλεψε διαφορετικά γι' αυτό. Και ναι, όταν έμαθα ότι θα γίνει Παρασκευή, αν δεν κάνω λάθος. Παρασκευή, 10 η ώρα το βράδυ. Σωστά. Όταν έμαθα ότι θα γίνει Παρασκευή, ήθελα να πέσω από το 5ο όροφο εκεί στο σπίτι μου, στον Κορυδαλό. Τέλος πάντων, η μοίρα τα έφερε. Όντως πήγα στη Σαντορίνη. Όντως είχε ξεκινήσει ο τελικός. Εγώ γίναγα 10:30 από τη Σαντορίνη. Με την πτήση των 9:30, 10:30 φτάσαμε. Και κατάφερα 11 παρά 20 να είμαι από το αεροδρόμιο στο Ρέντι. Μετά από πολλή προσπάθεια. Μπορεί να μου ζήσει το αμάξι ένα φανάρι πριν το Ρέντι, αλλά κατάφερα και ήρθα. Ήμασταν τότε, θυμάμαι, πρέπει να ήμασταν ή 3 ή 4 πόντους μπροστά από την αντίπαλη ομάδα. Εντάξει, πολλή ένταση. Πολύ φοβερό κλίμα. Αυτό που γινόταν στο γήπεδο ήταν κάτι που το συναντάς, ας πούμε, σε επαγγελματικές κατηγορίες. Ακριβώς, ναι. Είδα τον πατέρα μου εκεί πέρα με τον πατέρα του Μίτσου, του Πολυχρονόπουλου. Εντάξει, τα λιμπάνε εκεί πέρα, ναι, στην ομάδα κτλ. Κόρνες, ιστορίες. Κόρνες, η Βικάρα να φωνάζει μπάσκετ, τούλα και τα αυτά, να τους έχει πάρει όλους τα αυτιά. Ήρθα τέλος πάντων, νομίζω ήρθα στα τέλη της δεύτερης περίοδου. Ναι. Δεν πιστεύαν όσοι με είδαν ότι ήρθα, αλλά τα κατάφερα. Το ζήσαμε όλοι μαζί. Πάρα πολύ άγχος, πάρα πολύ ένταση. Τα παιδιά δώσαν τον καλύτερό τους σε αυτό, όλοι τους. Και πραγματικά ήταν κάτι που ήθελα να το ζήσω και από κοντά και χαίρομαι πάρα πολύ που το ζήσα και χαίρομαι ιδιαίτερα γιατί ήμασταν νικητές στο τέλος και καταφέραμε να κατακτήσουμε αυτό που είχαμε ως στόχο, αυτό το κύπελλο εδώ. Ακριβώς. Από τη νέα σεζόν λοιπόν θα συνεχίσουμε στο Basket City σε μεγαλύτερη κατηγορία λόγω του ότι πήραμε το πρωτάθλημα. Θέλω να μου πεις, να πάμε λίγο στο κομμάτι του Πρεσόφ. Το Πρεσόφ εσύ το έζησες σε μία χρονιά. Σοβαρά. Και μπήκες κιόλας και έπαιξες. Πώς έζησες όλη αυτή τη διοργάνωση? Είναι μια μίνι διοργάνωση για όσους δεν ξέρουν που γίνεται σε ανοιχτό για 3 ημέρες και είναι διοργάνωση γειτονιάς. Η μπασκετούλα κάθε χρόνο παίζει εκεί. Φέτος έφτασε στον τελικό, έχασε τον τελικό. Πολύ ένταση. Ήσουν με το ένα πόδι στη μία ομάδα, με το άλλο πόδι στην άλλη. Τι έχεις να πεις? Και με το άλλο πόδι στην ομάδα που έπαιζα εγώ. Στο Πρεσόφ κατέβαινε ο αδερφός μου με μια ομάδα διαφορετική από την μπασκετούλα. Το είχε κανονίσει πριν
κανονίσει η μπασκετούλα ότι θα κατέβει στο πρεσό, να τα λέμε. Ναι. Εντάξει, ήταν πολύ περίεργο το κλίμα. Εγώ έμαθα ότι θα παίξω στο press-off μισή ώρα πριν ξεκινήσει η πρώτη μέρα, μέσα στην οποία έπρεπε να βρω κι άλλον ένα παίκτη. Τέλος πάντων, βρήκαμε μια ομάδα, κατεβήκαμε με κάποια παιδιά που δεν συμπλήρωναν. Έτυχε και στη φάση των ομίλων, αν δεν κάνω λάθος, στους 8 να πετύχω την ομάδα του αδερφού μου. Χάσαμε, εντάξει, ήταν πολύ καλύτερη, γι' αυτό φτάσαμε και τελικό. Εντάξει, υπήρχε και εκεί ένταση. Υπήρχε ένταση γιατί δεν ήταν ξεκάθαρη η ρόλη, θεωρώ. Ότι ο Τάκης έπαιζε σε μια άλλη ομάδα, η μπασκετούλα ήταν από την άλλη, μανουριάσαμε λίγο, εντάξει, είπαμε τα δικά μας. Στο τέλος, αυτό που μένει είναι ότι την επόμενη στιγμή κιόλας, δεν από την επόμενη μέρα, κάναμε το χαβαλέ που κάνουμε πάντα και στην ομαδική και μεταξύ μας. Οπότε νομίζω ότι αυτό αποδεικνύει ότι όλη αυτή η φάση που έχουν χτίσει τα παιδιά από παλιότερα και στην οποία έχω γίνει κι εγώ μέλος πιο πρόσφατα, είναι κάτι το οποίο παραμένει παρά τις δυσκολίες και παρά την προέλευση του χρόνου. Δεν θέλω τώρα να πω τα λόγια που λέει ο Μάικ στην ομαδική κάθε μέρα κτλ. Ναι. Έχουμε τον Μάικ γι' αυτό. Ναι, τα λέει ο Μάικ καθημερινά ότι είναι αυτό που παραμένει και που θα μένει και στις επόμενες γενιές κτλ. Είναι διαχρονικό, είναι κάτι το οποίο ξεπερνάει, ας πούμε, και τις διαφορές που έχουμε και την οποιαδήποτε διαφορά, όχι μόνο αντιπαραθέσεις, διαφορές γενικότερες. Δηλαδή βλέπεις ότι είναι 30-40 άτομα τα οποία δεν έχουν καμία σχέση ούτε η προσωπική του ζωή, ούτε η κοινωνική του ζωή, ούτε οι δουλειές τους. Παρ' όλα αυτά τους ενώνει κάτι που είναι. Αυτό είναι η μπασκετούλα. Αυτό είναι η μπασκετούλα, αυτό ακριβώς. Είναι ότι υπό άλλες συνθήκες όλοι αυτοί δεν θα βρισκόντουσαν μεταξύ τους. Πιθανόν δεν θα λέγανε ούτε καλημέρα ο ένας με τον άλλον. Και αυτό το μαγικό που έχει καταφέρει η μπασκετούλα είναι αυτό. Το ότι να βρίσκονται τόσα άτομα, διαφορετικοί χαρακτήρες και να κολλάνε μεταξύ τους. Στην παρέα είχαμε δύο παιδιά τα οποία έχουν φύγει από την ζωή. Είναι δύο παιδιά τα οποία, αν θες, δημιούργησαν αυτό που είναι σήμερα η μπασκετούλα. Χωρίς αυτά τα παιδιά, πιθανόν δεν θα ήμασταν εδώ σήμερα. Μιλάμε για τον Σαλίμ και τον Δημήτρη του Σωτηρίου. Ξέρω ότι τον Δημήτρη του Σωτηρίου δεν τον έχεις γνωρίσει, αλλά έχεις προλάβει τον Σαλίμ. Θα ήθελα να μου πεις δύο λόγια. Ναι, σωστά. Τον Σαλίμ τον είχα προλάβει πριν ξεκινήσουμε την όλη φάση, εννοείται στο Basket City. Τον είχα προλάβει στο κλουβί τις 2 ή 3 φορές, όπως είπα πριν, που είχα έρθει. Ήταν εκεί, νομίζω, τις 2. Εντάξει, το παιδί αυτό εμένα μου είχε κάνει εντύπωση γιατί πέραν ότι ήταν ένας γίγαντας σωματικά, φαινόταν ότι ήταν ένα παιδί που είχε πάρα πολύ καλή ψυχή. Αυτό ένιωσα εγώ τις 2 φορές που τον είδα. Ήταν με ένα έτσι τεράστιο χαμόγελο. Δηλαδή δεν είχε καμία σχέση αυτό που έβλεπες με αυτό που πραγματικά ήταν. Αυτό εξέλαβα εγώ από τον Σαλίμ όσο τον είχα δει. Θεωρώ ότι δεν μπορώ να πω κάτι παραπάνω γιατί δεν τον ήξερα παραπάνω, αλλά νομίζω ότι από όσα έχω ακούσει από εσάς ήταν αυτό που είχα δει, ένας αγαθός γίγαντας με μεγάλη ψυχή. Παρ' όλα αυτά, αν μου επιτραπεί, θα ήθελα να πω ότι όλο αυτό και η θέση που έχουν αυτά τα παιδιά στην ομάδα έχει μεταδοθεί και στους νέους. Και ειλικρινά, όταν βλέπεις ότι και πάνω στη φανέλα μας υπάρχει το DS και όταν παίζουμε το έχουμε πάνω στη φανέλα μας, παίζουμε όλοι και για αυτούς. Παρότι, ας πούμε, εγώ τον Δημήτρη δεν τον είχα γνωρίσει. Θέλω να μου πεις δύο λόγια για τον τεράστιο Μάικ. Για τον τεράστιο Μάικ. Θα ήθελα να πω τώρα με φωνή Δημήτρη Πολυχρονόπουλου, δεν υπάρχει Μάικ. Αλλά δεν θα το πω. Εντάξει, ο Μάικ νομίζω είναι η σημαία της ομάδας. Ο τύπος έχει πολύ ψωμί, εντάξει, δεν το συζητάμε. Είναι ένας πολύ ωραίος τύπος. Και να σου βάλω μια παρένθεση, δεν έχεις γνωρίσει ούτε το 1/10. Ναι. Αν το γνωρίσεις, θα πάθεις πλάκα. Το πιστεύω. Είναι ένα παιδί το οποίο είναι δίπλα μας σε όλα. Εντάξει, να το πάμε. Ένα λεπτό, γιατί το λες παιδί? Δεν είναι παιδί, ξεκινάμε από εκεί. Παιδί στην ψυχή, εντάξει. Παιδί στην ψυχή. Είναι ένας άνθρωπος, λοιπόν, μεγάλο παιδί. Ο οποίος είναι δίπλα μας σε όλα. Τώρα θα το πάμε στο αντικειμενικό κομμάτι. Όντως είναι δίπλα μας σε όλα. Τη στηρίζει τη φάση, εντάξει, την έχει δημιουργήσει και τη στηρίζει. Εννοείται πως είναι δικό του δημιούργημα, αλλά το στηρίζει ακόμα παρά το ότι είναι μεγαλύτερο στην ηλικία, ότι έχει άλλες προτεραιότητες κτλ. Εντάξει, έχουμε ένα μικρό μπιφ τώρα τελευταία, μετά και τις τελευταίες φάσεις στο κλουβί και τον αγώνα που είχαμε. Η αλήθεια είναι ότι τιμωρήθηκες. Τιμωρήθηκα, είχα πολύ μεγάλη γλώσσα, δεν σεβάστηκα, η αλήθεια είναι την ιστορία του μέσα στο κλουβί. Θεώρησα ότι μπορώ να τον νικήσω. Θα γίνει κι αυτό, θα γίνει. Μακάρι. Το δηλώνω δημόσια δηλαδή. Μακάρι.
θα τα ξαναπούμε με τον Μάικ από κοντά. Λοιπόν, αυτά ήταν για τον τεράστιο Μάικ. Πάμε λίγο στον αμέσως επόμενο τεράστιο. Πίσω από πολλά πράγματα κρύβεται. Είναι ο τεράστιος Πάτερ. Είναι ο άνθρωπος ο οποίος, όσον αφορά το κλειστό, ήταν αυτός που έφτιαξε όλη τη φάση. Κανένας δεν πίστευε ότι μπορούσε να γίνει ή να ολοκληρωθεί μέχρι το τέλος και πόσο μάλλον να παίρνουμε και πρωτάθλημα. Και το έτρεχε όλη τη σεζόν. Ήταν αυτός που κανόνιζε τα πάντα. Θέλω να μου πεις λοιπόν δύο λόγια για τον Πάτερ και σαν χαρακτήρα και σαν παίκτη. Τώρα θέλει συγκεκριμένα. Ναι, γιατί εντάξει, για τον Μάικ δεν σε ρώτησα γιατί ο άνθρωπος δεν ξέρει μπάσκετ. Αλλά πάμε στον Πάτερ που ξέρει μπάσκετ. Ωραία. Γιάννης Πάτερ. Εντάξει, θεωρώ ότι αμέσως μετά τον Μάικ σε ό,τι αφορά το κομμάτι το ιστορικό, γιατί πλέον είναι και ιστορικό, ιστορικό τέτοιο Μάικ, μετά είναι ο Πάτερ. Είναι αυτός που έλαβε όλη την φάση στις πλάτες του, με ό,τι αυτό σημαίνει, γιατί δεν είναι εύκολο να προγραμματίζει όλη αυτή την κατάσταση με ανθρώπους που έχουν τις δουλειές, έχουν τις οικογένειές τους, σχολεία τους κτλ. Θεωρώ ότι έχει κάνει κάτι μοναδικό που έχει κρατήσει όλη αυτή την κατάσταση και όλη αυτή τη φάση και είμαστε ακόμα τρελαμένοι, είμαστε φτιαγμένοι στο να ξεκινήσει η νέα χρονιά, να παίξουμε, να ξαναπάμε στο γήπεδο, να προσπαθήσουμε κτλ. Σαν χαρακτήρα, τώρα εγώ θα μιλήσω ειλικρινά. Α πούμε την αλήθεια, τις πρώτες 2-3 φορές που είχα έρθει τον Πάτερ δεν τον ψιλοχώνευα. Ας το πω όπως το νιώθω. Οι περισσότεροι. Ναι, δεν ξέρω. Ξέρεις, καμιά φορά συμβαίνει και έτσι. Με την έλευση του χρόνου όμως είναι πραγματικά ένα παιδί που είναι πανάξιο. Το λέω και το εννοώ. Ένα παιδί που αφήνει την οικογένειά του για να έρθει να παίξει μπάσκετ με την παρέα του. Που αυτό πρέπει να το σεβόμαστε όλοι. Αφήνει το παιδί του και τη γυναίκα του και έρχεται πανταχού παρόν. Συν την όλη προετοιμασία που έχει κάνει για τα παιχνίδια. Εντάξει, πλέον τον θεωρώ φίλο και τον αγαπώ πάρα πολύ. Το λέω με όλη την ειλικρίνεια. Και προσωπικά με έχει βοηθήσει κιόλας στο κομμάτι της μπασκετούλας. Μου έχει δώσει χρόνο πολλές φορές που μπορεί να μην μπορούσα να τον πάρω. Νομίζω ότι ήταν από αυτούς που πίστεψε ότι μπορώ να ενταχθώ στην ομάδα και αυτό το αναγνωρίζω. Και πραγματικά θεωρώ ότι είναι αυτός που αν δεν υπήρχε στην ομάδα αυτή τη στιγμή δεν θα μπορούσε να πάρει σάρκα και οστά η όλη φάση. Πάμε τώρα να σε πάω σε ένα άλλο παλικάρι. Θα σου αφήσω τελευταίο τον αδερφό σου. Θέλω να μου πεις και για αυτόν δύο λόγια. Και θα σε πάω σε ένα παλικάρι παιχταρά, μεγάλο παίχτη. Εγώ τον έχω πολύ ψηλά μπασκετικά. Είναι ο Γιώργος Καλαθάς. Εντάξει, πολύ ψηλά μπασκετικά. Ναι, για μένα θεωρώ ότι είναι από τους καλύτερους της μπασκετούλας. Έχει έναν τραυματισμό που τον ταλαιπωρεί. Ελπίζουμε όλοι να έρθει να επιστρέψει γρήγορα κοντά μας. Θέλω να μου πεις λοιπόν δύο λόγια για τον Γιώργο σαν Γιώργο και παικτικά. Εντάξει, θα ξεκινήσω από το παικτικά γιατί μετά θέλω να δώσω λίγο ψωμί για τον τύπο αυτό. Εννοείται. Παικτικά δεν υπάρχει. Το παιδί ξέρει πολύ μπάσκετ, κιλά μπάσκετ. Έχει μυαλό που. Στο μπάσκετ εννοώ, δεν εννοώ γενικότερα. Έχει μυαλό που πραγματικά είναι κάτι το οποίο ένας παίκτης για να πετύχει πρέπει να το έχει, ειδικά στο μπάσκετ. Έχει μυαλό πάνω στο παιχνίδι, παρότι στην υπόλοιπη ζωή του εκλείπει αυτό, ας πούμε. Σαν άνθρωπος. Σαν άνθρωπος, φίλε, τώρα για τον Καλαθά, άμα αρχίσω να μιλάω σαν άνθρωπος το τι πιστεύω για τον Καλαθά, θα πατήσει χ το YouTube, θα φάμε αναφορές, μπορεί να μην κατέβουμε και στο basket sheet. Εντάξει, ο άνθρωπος είναι 3 λαλούν και 2 χορεύουν. Τι να πεις. Παρ' όλα αυτά είναι ένα πολύ καλό παιδί. Εντάξει, εγώ τον λατρεύω. Είναι και κολλητός δικός μου. Ήταν κολλητός του αδερφού μου, ξεκίνησε να είναι κολλητός του αδερφού μου, έχει γίνει κολλητός μου και η οικογένειά μας πλέον. Να πούμε ότι είναι και στα backstage τώρα από πίσω και ακούει. Ναι, γι' αυτό προσπαθώ να μην ανοιχτώ και πολύ, γιατί έχει αρχίσει ήδη και γελάει και δεν θα γίνει συνέντευξη στο τέλος. Εντάξει, έχει ένα μικρό θέμα ο Καλαθάς, έχει ένα θέμα με την αλήθεια. Δηλαδή σου λέει καλημέρα και έτσι μπορεί να είναι μεσάνυχτα, αλλά δεν πειράζει. Εντάξει, τον αγαπάμε για αυτό που είναι. Τον αγαπάμε με τις παραξενίες του και τις κακές του στιγμές. Μόνο αυτά έχει, μην νομίζετε, δεν είναι τίποτα άλλο. Είναι γι' αυτός ένα απόσπαστο κομμάτι της παρέας και της μπασκετούλας. Δεν γίνεται. Του εύχομαι, εντάξει, τώρα στα σοβαρά, εύχομαι περαστικά να τελειώνουμε το θέμα που είχε. Αφού είναι μαζί μας, είναι θαύμα αυτό. Πήγαν να μας το στερήσουν, τέλος πάντων. Να επιστρέψει γρήγορα και στο γήπεδο, να στελεχώσει την ομάδα και
και να δώσει και εκείνο τον καλύτερό του αυτό που πάντα δίνει. Γιατί όντως θα είναι μια προσθήκη που μετά τον Ιανουάριο, οπότε θα μπορέσει να παίξει το Ιανουάριο-Φεβρουάριο, θα αλλάξει το ρόστερ και θα δυναμώσει πάρα πολύ την ομάδα μαζί με τα άλλα παιδιά. Και να πω κιόλας ότι και ο Γιώργος έχει βάλει το λιθαράκι του για να μπω στην μπασκετούλα. Γιατί στην αρχή ο αδερφός μου ήταν λίγο αρνητικός όπως πάντα με όλα. Ο Γιώργος ήταν αυτός που έβαλε πλάτη και μίλησε στα παιδιά και ξεκίνησα και ερχόμουν. Να τα αναγνωρίσω, δηλαδή παρά τα αρνητικά του, να πω για τα θετικά του, να τα λέμε όλα. Μάλιστα. Και αφήνουμε για το τέλος τον τεράστιο. Τεράστιο παντού. Τεράστιο Τάκη Αντώναρο, αδερφό σου. Θέλω να μου πεις λίγο έτσι παιχτικά πώς τον βλέπεις. Εγώ είπα και με τον Γιώργο που έκανα τη συνέντευξη ότι ο Τάκης μέσα στη σεζόν βελτιώθηκε πάρα πολύ αντικειμενικά. Μετά τον τραυματισμό του βέβαια έπεσε. Παρ' όλα αυτά έχει κάνει φοβερή βελτίωση. Αλλά θέλω να μου πεις εσύ την άποψή σου, αν κάνει το παιδί για μπάσκετ, αν μπορεί να παίξει μπάσκετ και τι άνθρωπος είναι και εκτός μπασκετούλας που τον ζήσεις καθημερινά. Που εμείς γνωρίζεις πτυχές του που εμείς δεν γνωρίζουμε, προφανώς. Θα προσπαθήσω να προσεγγίσω το θέμα αντικειμενικά, έτσι, όχι σαν να είναι αδερφός μου. Ο Τάκης γενικά στην πορεία του ως παίκτης μπάσκετ, γιατί είχε μια πορεία αξιόλογη για τα δεδομένα της ηλικίας και της φάσης της δικής μας. Ήταν άτυχος γιατί είχε ένα μεγάλο τραυματισμό στα 17 του, αν δεν κάνω λάθος, 16-17, το οποίο ήταν και καθοριστικό στο ότι δεν συνέχισε μετά να παίξει περισσότερο. Σε ό,τι αφορά τον τωρινό Τάκη, ξέρει μπάσκετ. Ξέρει αρκετό μπάσκετ και στη θέση που παίζει και στη θέση που. Βασικά στην ίδια θέση έπαιζε και παλαιότερα, στο 5. Σίγουρα σε κάποια πράγματα δεν τον βοηθάει το σώμα του. Παρ' όλα αυτά έχει δώσει και αυτό τον καλύτερο του εαυτό. Υπήρχαν, θυμάμαι, μάτς που πραγματικά γυρνάγαμε σπίτι και μου έλεγε δεν μπορώ να κουνηθώ. Εντάξει. Είχε πάρα πολλά χρόνια να παίξει μπάσκετ. Πάρα πολλά χρόνια εννοώ να παίξει σε επίπεδο ότι θα παίζουμε 2-3 αγώνες τη βδομάδα και ότι θα είμαστε τακτικοί παίκτες. Στα αερασιτεχνικά και σε όλα αυτά τα 3on3 κτλ. Παίζουμε όλοι. Δεν λέει κάτι αυτό. Αλλά όταν έχεις να ανταπεξέλθεις σε 2 και 3 αγώνες με έναν, ας πούμε, 2 και έναν εμβόλυμο μέσα στη βδομάδα, σίγουρα τα χρειάζεσαι λίγο. Παρ' όλα αυτά νομίζω ανταποκρίθηκε. Και πριν τον τραυματισμό, εγώ όντως θυμάμαι ήταν πολύ πιο καλός από ότι μετά. Μετά δυσκολεύτηκε λίγο γιατί ήταν και ο στρατός στη μέση και με τις υπηρεσίες και με αυτά κουραζόταν γενικότερα. Οπότε ερχόταν λίγο καταπονημένος. Νομίζω ότι τη σεζόν που έρχεται θα είναι πολύ καλύτερος. Απλά να πω εδώ ότι δεν θέλουμε άλλο να το λύθεις, θέλουμε λίγο να τον κράξεις. Σε φέραμε για να τον κράξεις. Συγγνώμη που το λέω, αλλά τα νούμερα γίνονται με κράξιμο, όχι με γλύψιμο. Εντάξει, λοιπόν, δημόσια κατακραυγή. Εδώ θέλω να κλείσουν σπίτια και να βγουν οι περιουσίες. Να πω τα αρνητικά. Μιλάμε για έναν τύπο πολύ εγωιστή. Πολύ εγωιστή. Δεν έχει μάθει να χάνει, δεν έχει μάθει να υπάρχει πάνω από αυτόν κάποιος. Εντάξει, είναι ξεροκέφαλος. Ξεροκέφαλος πολύ. Άμα βάλει κάτι στο μυαλό του και του κολλήσει, δεν πρόκειται να μην το πετύχει. Δεν ξέρω αν υπάρχει πιο ευέξαπτος μέσα στην ομάδα. Του λες καλημέρα, ξέρω εγώ και άμα είναι λίγο στραβωμένος, να μην πω τίποτα άλλο. Έχουμε πάρα πολλούς αγωμούς και μέσα στην ομάδα, ειδικά με Ρωσίδη εκεί πέρα. Γιατί μου μιλάς έτσι, τι μου είπες, τι έκανες, τι έρανες. Τώρα, σαν άνθρωπος, εντάξει, ο Τάκης, φίλε, μπορεί να φαίνεται έτσι λίγο, ξέρεις, λίγο φοβιστικός, αλλά σαν άνθρωπος δεν είναι έτσι. Δηλαδή, αν δεν τον νευριάσεις κιόλας, που νευριάζει εύκολα, αλλά αν δεν τον νευριάσεις, είναι καλός, θα σε βοηθήσει, άμα τον πεις τον προβληματισμό, θα είναι εκεί να σε ακούσει κτλ. Τώρα, τι να σου πω αρνητικά τώρα για τον αδερφό μου, δεν ξέρω τι άλλο πρέπει να σου πω. Φοβάται τώρα, γιατί σου λέει. Θα γυρίσουμε τώρα σπίτι και αυτά μεταδίδονται και γρήγορα. Θα τα ανεβάσει σήμερα τη συνεντεύξη. Δεν προλάβουμε. Κάτι θα κάνουμε. Άμα γίνει κάποιο ρουσφέτη, κάτι θα κόψουμε. Ρουσφέτη δεν ξέρω τι είναι το ρουσφέτη. Λοιπόν, ωραία. Ευχόμαστε αρχικά η νέα σεζόν να μας φέρει πάλι έτσι όλους μαζί κοντά. Πού βλέπεις την μπασκετούλα? Εγώ ρε φίλε είμαι παικτικά είμαι και βασικά γενικότερα είμαι αισιόδοξος. Θεωρώ ότι η περσινή χρονιά μας βοήθησε όλους να δώσουμε κάτι παραπάνω, να πιέσουμε τον εαυτό μας, να μπούμε σε μια διαδικασία ρε παιδί μου, που εγώ προσωπικά
Έπαιζα μπάσκετ μέχρι το Λύκειο. Από τότε στο πανεπιστήμιο έπαιζα σε κάτι 3on3, κάτι τέτοια. Δεν είχα μπει στη διαδικασία ξανά να παίξω σε τέτοιο επίπεδο. Θεωρώ ότι με ξύπνησε λίγο η διαδικασία αυτή και το πρωτάθλημα στο Basket City. Με έβαλε στη διαδικασία να γίνω λίγο πιο καλός, να προσπαθήσω να φτιάξω τα σουτ μου, τις κινήσεις μου, την άμυνά μου και πιστεύω ότι μέρα με τη μέρα ο καθένας ξεχωριστά θα βελτιώνεται. Είμαστε σε μια πολύ καλή φάση πέρσι. Δηλαδή, δεν έχω να πω αρνητικό για κάποιο άτομο το οποίο έπαιζε. Ακόμα και οι μη μπασκετικοί και οι μπασκετικοί όλοι προσφέρανε ο καθένας τον καλύτερο του αυτό. Και γι' αυτό φτάσαμε εκεί που φτάσαμε, θεωρώ. Σίγουρα δεν είναι μόνο οι μπασκετικοί που βοήθησαν, είμαστε όλοι. Οι μισοί και παραπάνω, αν δεν κάνω λάθος, δεν είχαν ιδέα με κλειστό ούτε για πλάκα. Ναι, εντάξει, υπήρχαν άτομα. Εγώ, ας πούμε, γεννήθηκα με μια μπάλα στα πόδια, δεν ήξερα ποτέ τι σημαίνει μπάλα μπάσκετ. Παρ' όλα αυτά, μπόρεσα και στάθηκα όλη τη σεζόν. Και αυτό είναι το σπουδαίο. Και δεν είναι το σπουδαίο ότι πήραμε το κύπελλο, είναι το σπουδαίο ότι μπόρεσαν όλα αυτά τα παιδιά να πάρουν ένα αλφα χρόνο συμμετοχής και να κάνουν ό,τι καλύτερο μπορούν. Εγώ θεωρώ, αν μου επιτρέψει σαν επίλογο, ότι αν όλη η προηγούμενη χρονιά συνυπολογιστεί με τις φετινές προσθήκες και με τη διάθεση που θα έχουμε και φέτος, εγώ προσωπικά, ας πούμε, είμαι σε μια φάση που έχω ξεκινήσει ήδη και προσπαθώ να κόψω κιλά, προσπαθώ να κάνω κάποιες προπονησούλες έτσι μικρές, να φτιάξω το σουτ μου και τις κινήσεις μου. Θεωρώ ότι θα πάει καλά και θεωρώ ότι όλο αυτό θα συνεχίσει, γιατί μιλάμε για μια φάση που. Δηλαδή, τώρα εγώ τι να σου πω, θυμάστε μηνύματα και μέρες τώρα στην ομαδική, να είμαστε όλη μέρα στις δουλειές μας και να καθόμαστε στην ομαδική. Δεν με τιμάει αυτό που λέω, αλλά ναι, είχε συμβεί πολλές φορές. Και δεν είναι και. Δεν γίνεται συνέχεια αυτό. Όχι, δεν γίνεται συνέχεια. Όχι, εννοώ δεν το βρίσκεις παντού αυτό. Δηλαδή, τώρα το να είμαστε 30 άτομα σε μια ομαδική και να μας νοιάζει πότε θα χτυπήσει μήνυμα για να μπούμε να συζητήσουμε, είναι πολύ σπουδαίο αυτό. Έτσι ακριβώς, και σαν επίλογο αυτό που είπα που θέλω να πω είναι ότι σε κάποια πράγματα η αλήθεια είναι ότι όλη αυτή η φάση έχει, ρε παιδί μου, δώσει και λίγο νόημα στην καθημερινότητά μας. Δηλαδή, περιμένουμε την ημέρα του μάτς, περιμένουμε πότε θα στείλει μήνυμα ο Μπαχάς, ας πούμε, για να κοροϊδέψουμε κάποιον μέσα στην ομαδική. Ναι. Και αυτό είναι κάτι πολύ όμορφο. Ξεπερνάει δηλαδή τα όρια του αθλητισμού, φτάνει στα όρια της παρέας, της ομάδας, της οικογένειας σε κάποια πράγματα. Γιατί πλέον έχει γίνει η καθημερινότητά μας η μπασκετούλα, κακά τα ψέματα. Εννοείται αυτό και είναι πολύ ωραίο και μακάρι να συνεχιστεί και για τα επόμενα χρόνια. Βέβαια, στο χέρι μας είναι το πόσο το θέλουμε. Να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Για την κουβέντα αυτή. Θα κοπούνε κάποια πράγματα για να μην κλείσουν σπίτια, όχι για τίποτα άλλο. Όλα καλά. Έτσι, για κλείσιμο, θέλω να δώσω ένα μήνυμα σε όλα τα παιδιά της μπασκετούλας, αλλά και σε κάποιον που μπορεί να δει αυτή τη συνέντευξη και να μην ξέρει τι σημαίνει μπασκετούλα για σένα, και να κλείσουμε. Σε κάποιον που δεν ξέρει τι σημαίνει μπασκετούλα και είναι κάποιος επίδοξος παίκτης στο Basket City, σου εύχομαι να μην μας συναντήσεις μπροστά σου. Να μην βρεθούμε στο δρόμο και να μην χρειαστεί να παίξουμε αντίπαλοι. Στα παιδιά της μπασκετούλας βασικά σε όλη την ομάδα εύχομαι καλή σεζόν να έχουμε. Καλή επιτυχία σε ό,τι και αν κάνουμε, με υγεία, να μην έχουμε τραυματισμούς και να το απολαύσουμε έτσι όπως το απολαύσαμε πέρσι και να συνεχίσει να είναι όλο αυτό μια όμορφη κατάσταση για τη ζωή μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για όσους είδατε το βίντεο μέχρι το τέλος. Έρχονται κι άλλα με περισσότερα παιδιά. Θα έρθουν και podcast. Εκεί θα γίνει, νομίζω, χαμός. Γιατί θα είναι πάρα πολλά παιδιά στο τραπέζι. Χαιρετούμε. Καλό απόγευμα και τα λέμε στο επόμενο. Bye.